Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, καλώς ήρθατε στο κανάλι Τόλε Βόλε και καλώς ήρθατε σε ένα πανέμορφο, σούπερ απαλό και ζεστό τριγωνικό φουλάρι. Εδώ χρησιμοποίησα ένα ειδικό νήμα εφέ, δηλαδή ένα νήμα με μια πολύ ιδιαίτερη και ξεχωριστή υφή, το οποίο θα σας παρουσιάσω αναλυτικά σε λίγο. Το έπλεξα με βελονάκι νούμερο 10, λίγο μεγαλύτερο από αυτό που αναγραφόταν και έτσι πέτυχα αυτή την υπέροχη και μοναδική δικτυωτή δομή. Πράγματι, με μεγάλες τρύπες, αλλά αν το τυλίξεις μαζεμένο σε πολλές στρώσεις γύρω από το λαιμό, είναι φυσικά παρόλα αυτά σούπερ ζεστό και απαλό. Έχει επίσης περιεκτικότητα σε μαλλί και μια διαβάθμιση χρωμάτων από τον μπλε εδώ κάτω, μέσω διαφόρων βιολετή στοιχείων προς το κόκκινο ξανά και ξανά, και μετά φυσικά και πολλές όμορφες μικτές αποχρώσεις. Εδώ ανεβαίνει προς μία από τις κορυφές του. Λοιπόν, βλέπετε πραγματικά ένα πολύ όμορφο μεγάλο μαντίλι. Εδώ ξανά η υφή, πολύ όμορφα και καθαρά αναγνωρίσιμη και ήδη ένας πραγματικά ωραίος όγκος εδώ μόνο στο μαλλί. Και πώς έφτιαξα αυτό το υπέροχο μαντίλι θα σας το δείξω φυσικά τώρα. Να περάσετε πολύ ωραία. Λοιπόν, αγαπητοί μου, ξεκινάμε με το νήμα Bella Lana εδώ. Έχουμε εδώ 70% πολυακριλικό, 18% μαλλί, 12% πολυαμίδιο σε 95 μέτρα μήκος για βελόνες 7 με 8. Έχουμε εδώ ένα κόκκινο και μπλε που πάει λίγο προς το βιολετή, ένας υπέροχος συνδυασμός χρωμάτων, είναι το 301, στην πραγματικότητα για βελόνες 7 με 8. Θα το πλέξω με τη βελόνα μου τη δεκάρα, έχω κάνει πολύ καλές εμπειρίες με αυτό το νήμα. Και θα ξεκινήσω το κουβάρι από μέσα, θα πλέξω ολόκληρο το κουβάρι και θα σας δείξω για αυτό το νήμα εφέ μια ακόμα πανέμορφη, πολύ απλή οδηγία. Θα δούμε την κλωστή πιο αναλυτικά σε λίγο. Αν δεν έχετε δει ακόμα το πρώτο βίντεο με το μαλλί, ρίξτε οπωσδήποτε μια ματιά και εκεί. Εκεί είχα έναν άλλο χρωματικό τόνο σε αποχρώσεις του πράσινου και του κόκκινου, πολύ χριστουγεννιάτικο, επίσης πάρα πολύ ωραίο. Και εδώ βρήκα τώρα το εσωτερικό μέρος του μαλλιού και βλέπετε, έχει έναν κεντρικό μαύρο νήμα. Να, εδώ είναι ο κύριος νήμας. Λοιπόν, έχουμε εδώ αυτόν το μαύρο κεντρικό νήμα και μέσα του είναι ενσωματωμένο αυτό το πολύ αφράτο υλικό. Αυτό κάνει το μαλλί αρκετά ακατάστατο στην όψη, αλλά ταυτόχρονα και σούπερ χνουδωτό. Και ξεκινάω εδώ με αυτό το νήμα, με τον μαγικό δακτύλιο, τυλίγω το νήμα μία φορά γύρω από τα δάχτυλά μου και το τραβάω εδώ πάνω και φτιάχνω μια αλυσίδα. Και συγκεκριμένα πλέκω 5 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5. Έπειτα θα πλέξω ένα μισό ποδαράκι μέσα στο μαγικό κύκλο, γι' αυτό παίρνω μια κλωστή στο βελονάκι, τρυπώ εδώ κάτω πάλι μέσα στο κύκλο και πλέκω το μισό μου ποδαράκι. Τότε κλείνω τον κύκλο και είμαι έτοιμη με την αρχή μου εδώ. Φαίνεται απλό σαν να είχα πλέξει έναν κύκλο, αλλά στην πραγματικότητα εδώ είναι οι 5 αλυσίδες και το μισό ποδαράκι. Για την επόμενη σειρά ξεκινάω πάλι με 5 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5. Γυρίζω το έργο μια φορά και πλέκω ένα άριχτο γαϊτανάκι εδώ μέσα στον κύκλο. Απλά το πλέκουμε μέσα, είναι πολύ απλό και εύκολο. Κάνουμε 3 αλυσίδες και μετά άλλο ένα μισό ποδαράκι. Παίρνουμε κλωστή στο βελονάκι, τρυπάμε και περνάμε και από τα 2. Και τώρα έχω προσθέσει 2 από αυτούς τους κρίκους εδώ. Βασικά είναι πολύ απλό. Λοιπόν, ξεκινάς με 5 αλυσίδες, πλέκεις ένα άριχτο γαϊτανάκι, 3 αλυσίδες, ένα μισό ποδαράκι. Οι 3 αλυσίδες και το μισό ποδαράκι αντιστοιχούν σε ύψος με τις 5 αλυσίδες από την αρχή. Και με τον ίδιο τρόπο συνεχίζουμε τώρα, ξεκινάω πάλι με 5 αλυσίδες, 3, 4, 5, δεν φαίνονται σχεδόν καθόλου, μοιάζει απλά με μια πλεκτή κορδέλα αυτό που φτιάχνω εδώ. Λοιπόν, από την υφή, την πλεκτή υφή, φαίνονται πραγματικά πολύ λίγα σε αυτό το νήμα, γι' αυτό είναι τόσο σημαντικό να πλέκουμε με πολύ απλά σχέδια. Εδώ πάλι η μονή βελονιά πλεγμένη, 3 αλυσίδες εδώ για να γεφυρώσουμε το επόμενο επίπεδο εδώ. Λοιπόν, εδώ έχω τη μονή βελονιά που βρίσκεται. Αυτό περνάει τώρα από εδώ, πλέκω πάλι την απλή βελονιά, το ενώνω πάλι. Εδώ έχω το πρώτο τμήμα, εδώ το δεύτερο τμήμα και τώρα προσθέτω ένα τρίτο τμήμα. 1, 2, 3 και εδώ στο τέλος πάλι το μισό ποδαράκι και έχω τελειώσει και με αυτή την τρίτη σειρά, στην οποία έπλεξα τώρα 3 από αυτά τα κυκλικά μοτίβα. Βλέπετε είναι πραγματικά πολύ εύκολο. Θα σας πάρω μαζί μου και στην τέταρτη σειρά.
Λοιπόν, ξεκινάω πάλι με 5 αλυσίδες μου. 3, 4, 5. Μία φορά στρίβουμε, μετά εδώ περνάμε τη βελόνα γύρω από τον κρίκο. Άριχτο γαϊτανάκι. 1, 2, 3. Εδώ συνεχίζουμε στον επόμενο κρίκο. Άριχτο γαϊτανάκι. 1, 2, 3. Ναι, πώς. Μέσα στον επόμενο κύκλο ενώνουμε με μία μονή βελονιά. Πώς. 1, 2, 3. Ναι, πώς. Και μετά επιπλέον το μισό ποδαράκι. Και έτσι ξαναέπλεξα αυτά τα 4 τόξα. Έχουμε ήδη μια πολύ ελαφριά ανάπτυξη χρώματος. Λοιπόν, περνάει πολύ απαλά ήδη προς το κόκκινο και θα τα πούμε πάλι σε λίγο μετά από μερικές ακόμα σειρές και μετά θα σας δείξω πόσο όμορφα φράτο έχει γίνει ήδη όλο αυτό και πώς εξελίσσονται τα χρώματα. Λοιπόν, αγαπητοί μου, να είμαι πάλι εδώ και βλέπετε έχω πλέξει αρκετές σειρές. Ξεκίνησα εδώ κάτω με τον μπλε, μετά πέρασα σε μια απόχρωση βιολετή. Εδώ ήμουν σε αυτή την κόκκινη περιοχή, μετά εδώ πάλι με λίγο βιολετή μέσα, όμως δεν είναι εντελώς συνεχές με τον μπλε μετά. Και μετά έχουμε εδώ πάλι έναν μεικτό τόνο, δηλαδή ένα πολύ ενδιαφέρον φτιαγμένο μαλλί. Αυτό μεγαλώνει πολύ γρήγορα με τη μεγάλη βελόνα. Λοιπόν, σίγουρα θα βγάλω ένα ωραίο μεγάλο τριγωνικό φουλάρι, πολύ απαλό. Βλέπετε και εδώ όταν μαζεύεται έτσι γίνεται φυσικά πολύ πιο πυκνό και έχει φυσικά μια πολύ όμορφη δικτυωτή δομή. Θα το πλέξω τώρα φυσικά κι άλλο και θα σας δείξω αμέσως το τελειωμένο φουλάρι. Λοιπόν, αγαπητοί μου, εντωμεταξύ έχω φτάσει σχεδόν στο τέλος του κουβαριού. Μπορείτε να δείτε εδώ ξανά την πλήρη εξέλιξη. Λοιπόν, έχω εδώ για παράδειγμα ξανά ένα πιο έντονο κόκκινο, μια πιο έντονη κόκκινη λωρίδα, μια πιο έντονη μπλε λωρίδα μέσα. Αλλιώς πάρα πολλές αποχρώσεις. Όλο αυτό έγινε πάνω από ένα 60 μέτρα μακρύ στη μακριά πλευρά, σούπερ αφράτο. Θα κόψω τώρα εδώ την κλωστή, γιατί το υπόλοιπο που έχω δεν θα φτάσει για μια ολόκληρη ακόμα σειρά. Λοιπόν, εδώ θα το κοντίνω. Μετά θα βγάλω την κλωστή εδώ, αυτή η θαραφτή και μετά ακριβώς μπροστά και η αρχική κλωστή. Τότε θα έχω τελειώσει ήδη με το ράψιμο και αυτό το σούπερ αφράτο, πραγματικά πολύ πολύ χνούδο το ύφασμα θα είναι έτοιμο. Ελπίζω να σας άρεσε ξανά ο οδηγός και να σας διασκέδασε. Αν ναι, αφήστε ένα like, κάντε εγγραφή και μην ξεχάσετε να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι. Και θα τα πούμε την επόμενη φορά πάλι στο Τόλε Βόλε. Μέχρι τότε, γεια σας!